κάποιος επιλέξει ως κεντρικό έτσι, ρόλο για έναν ηθοποιό και άλλος ως επικουρικό. Μπορεί να παίξει ο ίδιος το Όχι, όχι. παίζει αναδρομικά. Τελείως. 4, 5, 6. Εγώ θέλω ένα μεγαλύτερη σύλλογη. Okay. And then 6. So this person gets 2. Okay, in a row. Okay. Λοιπόν, θα τους βάλουμε όλους κάτω που τους σκεφτόμαστε λίγο. Έτσι. Ξεκινάμε κυκλικά και ο καθένας διαλέγει έναν. Ένα. Λοιπόν, αφήστε τους κάτω. Αν τώρα κάποιος καίγεται, δηλαδή πεθαίνει, του λέει φίλε στο παρακαλώ. Άλλαξε μας. Εδώ, Δεσποινής αρχίσει, η κυρία αρχίσει πρώτα. Δεν γνωρίζετε. Ωραία. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Οι κυρίες προηγούνται. Υποχρέωση Μία. Ούτως ή άλλως έναν παίρνουμε. Οπότε Μας έχουν πολύ γενναγώσει, θα πλακωθούν πολύ άσχημα. It's about 12:30 at night. The writers have been writing for about an hour and a half, and now we're going to go check on them, make sure that they are doing okay. No one has hung themselves or drunken themselves to death. Second page. Second page. How are you doing? Well, Yeah, do you like it so far? yeah, Oh, good. it's fun. It's fine. It's fun. Oh, good. Good. Okay. Just for conversation, how do you feel about directors changing your words? Changing your play? I only want to understand what's there. I don't care if something. Okay. Only to understand. As long as they stay to the idea of the Yes, play, yes, you're yes, fine with the yes. change. Great. Δεν ξέρω γιατί μερικοί τελειώσανε πολύ γρήγορα και φοβάμαι ότι το είχαν έτοιμο στο κεφάλι τους. Εγώ ήρθα και δεν το είχα και τελείως αγνά περίμενα να προκύψει από τη διαδικασία. Νιώθεις στο τέλος ότι θέλεις άλλες 5 ώρες, δεν σου φτάνει ο χρόνος, αλλά έχει μια πλάκα. Το φαν είναι το μέρος που είναι το πιο δυνατό. Ελπίζω αύριο να έχουν όλοι επίοικια. Είναι η απόλυτη κόντρα του θεάτρου. Το θέατρο θέλει χρόνο και εδώ είναι το απόλυτο αντιθέατρο.